Το όνομά της, Στάλα. Το όνομά της προέρχεται από μία ψυχάλα, μία στάλα βροχή ή μία στάλα μπύρα. Είναι η μπύρα της Ηπείρου που ξεκίνησε να παράγεται, να παρασκευάζεται και να πουλιέται εδώ και 1,5 περίπου χρόνο σε μια πολύ μικρή εγκατάσταση με τους απαραίτητους μόνο χώρους μέσα στο ροδοτόπιο Ιωαννίνων. Η μονάδα είναι Ζυθοποιία Ηπείρου και είναι μια από τις 40 περίπου μικροζυθοποιίες που λειτουργούν στη χώρα μας σήμερα, η μόνη στην Ήπειρο. Ως μικροζυθοποιία, ορίζεται σύμφωνα με τον νόμο η μονάδα που φτάνει σε παραγωγή την ποσότητα των 200.000 εκατοστόλιτρων. Η Ζυθοποιία Ηπείρου φτάνει αυτή την ώρα τα 1.000 εκατοστόλιτρα, αλλά στα άμεσα σχέδια είναι η επέκταση. Ο Σάκης Δώσης και η Άννη Ζώη είναι οι δύο από τους 3 ιδιοκτήτες της μονάδας και μίλησαν στη Βήμα Τηλεόραση για την απόφασή τους να δημιουργήσουν τη δική τους επιχείρηση, που σήμερα προσπαθεί να σταθεί στα πόδια της και να κάνει το επόμενο βήμα, το οποίο είναι η αύξηση της παραγωγής. Η Ζυθοποιία Ηπείρου παράγει 5 είδη μπύρας, τη γεύση των οποίων δεν μπορεί εύκολα να γνωρίσει κανείς οπουδήποτε. Η μαζική παραγωγή των πολυεθνικών κολοσσών που μοιράζονται σήμερα το 70% της ελληνικής παραγωγής μπύρας δεν μπορεί να έχει τα ποιοτικά χαρακτηριστικά της χειροποίητης μπύρας που ως υποσημείωση φέρει στην ετικέτα της η στάλα. Θέλαμε κάτι μικρό, εύηχο, να προφέρεται εύκολα από ανθρώπους που δεν μιλάνε την ελληνική και να θυμίζει Γιάννενα. Γιατί θυμίζει Γιάννενα, το στάλα? Ομίχλες, βροχές, όλα αυτά από στάλες δεν είναι? Βροχή δηλαδή. Ναι. Το μια στάλα από κάτι γενικά υπάρχει ούτως ή άλλως. Ο προσανατολισμός μας και η γενικότερη φιλοσοφία μας ήταν να βγάλουμε μπύρες οποίες το κοινό στην Ελλάδα δεν έχει συνηθίσει. Ο καταναλωτής μπορεί να γεύεται σε ένα μπουκάλι αρώματα, να βλέπει διαφορετικά χρώματα. Πλέον θα έρθει η τουρίστα στα Γιάννενα, θέλει να ζήσει όλη την εμπειρία του να μένω στα Γιάννενα, να πιω το τοπικό κρασί, να φάω το τοπικό τυρί, να φάω, να πιω την τοπική μπύρα που μπορεί να μην μπορώ να τη βρω στην Καστοριά, ας πούμε, που μένω. Συνήθως οι μεγάλες βιομηχανίες θα βγάλουν μπύρες οι οποίες έχουν χαμηλό κόστος για αυτές και είναι μαζικής παραγωγής. Οι μπύρες σαν τις δικές μας εκ των πραγμάτων δεν έχουν χαμηλό κόστος από πρώτες ύλες. Οι λυκίσκοι που χρησιμοποιούνται, οι βίνες είναι πιο ειδικές, έχουν περισσότερη επεξεργασία, έχει άλλο κόστος σαν μπύρα. Δεν θα ασχοληθούν τόσο με κάτι το οποίο δεν θα τους προσφέρει το απαιτούμενο για αυτούς κέρδος, κάπως έτσι. Η ενασχόληση των δύο νέων με τη μικροζυθοποιία ξεκίνησε από το μεράκι του Σάκη Δώση ή τη σπιτική μπύρα που εδώ και πολλά χρόνια έφτιαχνε στο σπίτι του για προσωπική χρήση. Η ιδέα της δημιουργίας μιας μονάδας ζυθοποιίας στην αρχή προσέκρουσε στο απαγορευτικό κόστος που προβλήθηκε από εταιρείες που ασχολούνται με το αντικείμενο για να στηθεί ο εξοπλισμός. Έτσι λοιπόν ο κύριος Δώσης σχεδίασε μόνος του τον εξοπλισμό και τον εξασφάλισε με υποπολαπλάσιο κόστος. Ξεκίνησε εμπειρικά από το 2010, ασχολήθηκα με την οικοζυθοποίηση. Σε πολύ μικρότερες δεξαμένες στο σπίτι μου έφτιαχνα μπύρες και με πάρα πολύ διάβασμα και πάρα πολύ ανταλλαγή απόψεων με η κοινότητα των οικοζυθοποιών στην Ελλάδα και στο εξωτερικό είναι πάρα πολύ μεγάλη. Ανταλλάσσαμε απόψεις για συνταγές, για τεχνικές. Για τις μπύρες μας, στέλναμε μπύρες ένα στον άλλον, δοκίμαζε, σχεδιάσαμε τις δεξαμενές εμείς και τις δώσαμε σε κάποιον άνθρωπο που φτιάχνει ανοξίδωτα και μας κατασκεύασε τις δεξαμενές για παραγωγή μπύρας με κόστος το 1/5 από ό,τι μας είχε ζητηθεί για άτιμους ζητοποιούς στην αρχή. Η διαδικασία της παραγωγής μιας παρτίδας παίρνει περίπου 1 μήνα από τη στιγμή που θα ξεκινήσει μέχρι η μπύρα να μπει στο μπουκάλι. Η προμήθεια της πρώτης ύλης, της Βίνης, γίνεται από τη Ζυθοποιία Μακεδονίας Τράκης, ενώ όλα τα υπόλοιπα συστατικά εισάγονται από το εξωτερικό, παρότι λυκίσκο, για παράδειγμα, παρήγαγαν τα Γιάννενα πριν από χρόνια σε μεγάλες ποσότητες στην περιοχή του Κατσικά, που φέρει μάλιστα το όνομα Φίξ. Η χειροποίητη μπύρα ζυμώνεται στο μπουκάλι και όχι με τεχνητό τρόπο όπως θα μπορούσε. Έχουμε μια δεξαμενή, η οποία στην ουσία προετοιμάζουμε το νερό στη θερμοκρασία που χρειάζεται. Περνάμε το νερό στη δεξαμενή ανάμειξης, στην οποία προσθέτουμε τη βίνη, κριθαριού ή τα υπόλοιπα δημητριακά, αναμειγνύεται με το ζεστό νερό και παραμένει σε συγκεκριμένη θερμοκρασία γύρω στους 66 βαθμούς Κελσίου ή χαμηλότερα ή ψηλότερα ανάλογα στο είδος μπύρας που θέλουμε για μία ώρα, μία μισή ώρα. Με το που τελειώσει αυτή η διαδικασία, στην ουσία τραβάμε όλο το υγρό, μένει το κριθάρι μέσα, τραβάμε το υγρό το οποίο λέγεται ζυθογλεύκος και το περνάμε στη δεξαμενή βρασμού. Στη δεξαμενή βρασμού στη συνέχεια στη δεξαμενή βρασμού το ζυθογλεύκος θα βράσει για περίπου 1 με 1,5 ώρα. Στη δεξαμενή βρασμού το ζυθογλεύκος το βράζουμε
για τρεις λόγους για να το αποστηρώσουμε, για να προσθέσουμε τους λυκίσκους που θα δώσουν αρώματα και πικράτα στην πύρα μας και για να εξαλείψουμε μια ουσία DMS, η οποία προκαλεί τον πονοκέφαλο. Και το περνάμε στις δεξαμενές ζύμωσης, στην οποία με την προσθήκη μαγιάς γίνεται μια ζύμωση γύρω στις 7 με 10 μέρες, αναλόγως πάλι του είδους της πύρας. Η ορίμανση είναι μια διαδικασία, πάλι εξαρτάται του είδους της πύρας, κρατάει γύρω στις 10 μέρες. Και εφόσον τελειώσει και η ορίμανση, η πύρα μας εμφιαλώνεται, αφού πρώτα έχουμε προσθέσει ένα μικρό ποσοστό ζαχάρων για να κάνει μια δεύτερη ζύμωση στο μπουκάλι μας για να δώσει το ανθρακικό μας στο μπουκάλι. Οι συνταγές για τις 5 μπύρες για το όνομα Στάλα είναι εμπνεύσεως του Σάκη Δώση. Πρόκειται για συνταγές που δοκίμασε μόνος του και με φίλους σε μικρές ποσότητες, ώστε να περάσει ακολούθως την παραγωγή. Οι δύο μεγάλες κατηγορίες μπύρας είναι οι Lagers και οι Ales. Στην Ελλάδα ξέρουμε κυρίως τις πρώτες. Επιλογή της ηθοποιίας Υπήρου είναι να πειραματιστεί στις γευστικότερες Ales. Κάθε μία Στάλα έχει κάτι το διαφορετικό και η πρώτη μπύρα της μονάδας απέσπασε και διεθνές βραβείο πριν λίγους μήνες. Εμείς αυτή τη στιγμή παράγουμε 5 διαφορετικά είδη μπύρας. Σύντομα θα βγάλουμε και έκτο. Ξεκινήσαμε το καλοκαίρι του 2016, βγάλαμε τη Στάλα, η οποία είναι μία Pale Ale. Έχει τρεις διαφορετικές βίνες και τρεις διαφορετικούς λυκίσκους. Είναι μία αρωματική μπύρα, η οποία έχει ίχνη ροδάκινου. Συνέχεια βγάλαμε τη Στάλα Strong, η οποία είναι μία βέλγικου τύπου μπύρα. Δεν είναι τόσο αρωματική όσο είναι η Pale Ale. Το χαρακτηριστικό είναι ότι έχει ευρωπαϊκούς λυκίσκους, οι οποίοι δεν είναι τόσο αρωματικοί όσο είναι η αμερικάνικη. Η τρίτη μπύρα που βγάλαμε είναι η Ρούσα. Είναι μια ιρλανδέζικη μπύρα, ιρλανδέζικου τύπου μπύρα, η οποία είναι κόκκινη. Και είναι μια μπύρα που έχει τα χαρακτηριστικά της οφείλονται κυρίως στις βίνες και όχι στους λυκίσκους. Στη συνέχεια κυκλοφορήσαμε άλλες δύο μπύρες, συνεργασία. Αλλάξατε και το όνομα μετά, το εξοβρωπαίσατε. Το εξοβρωπαίσαμε, γιατί στην ουσία αυτές οι μπύρες είναι. Δημιουργήσαμε ένα project με κάποιο φίλο που ανήκει στο ηθοποιό στην Κέρκυρα και δεν ξέραμε αν θα κυκλοφορήσουμε σε πολλές παρτίδες. Δηλαδή θα βγάζαμε 2-3 παρτίδες πειραματικά. Πέρσι το Μάρτιο η Pale Ale πήρε βραβείο σαν τρίτη καλύτερη μπύρα στην Ελλάδα από ένα διαγωνισμό που γίνεται στην Αθήνα κάθε χρόνο. Ήταν κάτι το οποίο δεν το περιμέναμε, αλλά μας έδωσε αρκετή όθηση στη Στάλα. Και αρκετή δημοσιότητα, η οποία ήταν ένα εξαιρετικό το οποίο δεν το περιμέναμε. Τέλος, οι δύο ιδιοκτήτες δεν παρέλειψαν να αναφερθούν στο αχανές νομοθετικό πλαίσιο και το τέρας της γραφειοκρατίας που τους ανάγκασε να ξεκινήσουν τις αιτήσεις τους για τις άδειες από το 2013 και να βγάλουν μπύρα σχεδόν 3 χρόνια μετά. Ο κύριος Δώσης μάλιστα λέει χαρακτηριστικά πως δεν θα το ξαναδοκίμαζε σήμερα αν ήξερε τι τον περιμένει. Εχθρικό ειδικά για τις ηθοποιίες είναι και το φορολογικό καθεστώς και αυτό συμβαίνει για τον πρόσθετο λόγο ότι είναι ένα καινούριο προϊόν για τη χώρα στο οποίο η πολιτεία δείχνει απογοητευτικά αντανακλαστικά προσαρμογής. Δεν περίμενα πράγματα τα οποία θα αντιμετωπίσω να βρω τείχους μπροστά μου όταν ξεκινήσαμε, γιατί ξεκινήσαμε την ιδέα να στήσουμε μια ηθοποιία το τέλος του 2013 και καταφέραμε και βγάλαμε μπύρα το καλοκαίρι του 2016. Και όλη αυτή την τριετία στην ουσία παλεύαμε με τα θηρία, δεν είχαμε πληροφορία από πουθενά πώς θα στηθεί μια βιομηχανική μονάδα. Δηλαδή στην ουσία πηγαίναμε ψάχνοντας μαζί με τις δημόσιες υπηρεσίες. Δεν ξέρω αν θα το ξεκινούσα αυτή τη στιγμή πάλι. Δεν ξέρεις αν θα το ξεκινήσω από την αρχή. Όχι, δεν ξέρω αν θα το ξεκινήσω. Δηλαδή σου με κάλυπτε το. Αυτό που έκανα στο σπίτι μου. Ναι. Φανταστείτε ότι όταν ξεκινήσαμε, αρχίσαμε και ψάχναμε την νομοθεσία γύρω από τις ηθοποιίες και όλα αυτά. Πέσαμε πάνω σε ενισχύει νόμους του Όθωνα. Από τότε. Είναι κάτι το οποίο δεν υπήρχε, δεν είχε ιστορία. Είχανε οι πολυεθνικές που υπήρχαν στην Ελλάδα, την είχα κατακτήσει, ας πούμε, σε αυτό το επίπεδο. Οπότε δεν είχε ασχοληθεί ποτέ κανένας στην Ελλάδα να κάνει κάτι τέτοιο, εκτός παρά τα τελευταία 10 χρόνια. Οπότε η νομοθεσία, τα πάντα ήταν παραμελημένα. Είχαν αναλάβει αυτοί να κάνουν τα όλα. Και τώρα, στην ουσία, μαθαίνουν και αυτοί, το κράτος δηλαδή, και εμείς.